Τι να κάνουμε, να θέλω να κάνω συστάσεις με τους φίλους μου. Αλλά θα τα κόψουμε μετά στο μοντάζ. Στην επιθεώρηση. Στο θέατρο Βέμπο είμαστε. Κώστα Κόλλα ζητά. Ναι, Κώστα Κόλλα ζητά. Επί Μητσοτάκη, Κώστα Κόλλα ζητά. Λοιπόν, το βλέπα και το όμορφο το παιδί δίπλα μου. Ταλεντάρα. Αλλά ήμουν ερωτευμένη μάλλον. Δεν έδωσα πολύ σημασία. Δεν έδωσα. Μετά που το έβλεπα το βρωμόπεδο, ειδικά στα παιχνίδια. Δεν ξέρω γιατί, εγώ στα παιχνίδια σε ερωτεύομαι. Εκεί μου τη δίνει. Εκεί μου τη δίνει. Αυτό το παιδί το έχω χάσει, τώρα βέβαια δεν μου δίνει καμία σημασία. Τελείωσε. Αλλά εδώ δεν θα φύγω από δίπλα στο βρωμόπεδο. Όσο μεγαλώνω αυτό. Ναι, όσο μεγαλώνει, νομίζω ότι γίνεται πολύ πιο σεξ. Όσο νυχτώνει. Και γι' αυτό σε κάλεσα. Ο Σπύρος μεγαλώνει. Γι' αυτό σε κάλεσα σήμερα εδώ. Θα λέει αλήθεια, λες. Ξέρω ότι σου αρέσουν οι μικρότεροι. Ναι, αλλά αυτός είναι πολύ σεξι τώρα. Άμα είναι σεξι ο άντρας δεν έχει ηλικία. Το Λενάκι μου ήρθε τώρα. Λία και Παύλα, Ελένη, είσαι υπέροχη απόψε. Το Λενάκι το αγαπώ καιρό, χρόνια. Τη θαυμάζω χρόνια. Αλλά φέτος το καλοκαίρι είχα τη χαρά να κάνουμε μαζί περιοδεία. Περάσαμε τέλεια. Οι συναυλίες μας ήταν μια χαρά ανίποτη για μένα, γιατί δεν ήταν μόνο που ήταν καλά φτιαγμένο, ξέρεις, μουσικά και αυτά, είναι που είχα αυτό το πλάσμα εκεί πέρα. Που είναι πλάσμα. Ήταν ένα ξωτικό, μια νεραϊδούλα. Μια νεραϊδούλα, το μωρό μου. Πολύ σε ευχαριστώ, μωρό μου, για αυτό το καλοκαίρι. Και είναι επίσης θεόμουρλο κρυάρι. Δεν της φαίνεται, κάνει αυτή τη σοβαρή. Κάνει τη σοβαρή. Εγώ κάνω τη σοβαρή. Θα ήθελα να μπορώ να κάνω τη σοβαρή. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά εγώ ξέρω. Τα καταφέρω. Λοιπόν, τον πιλάκο μου. Η Γάντζο μου. Τι να πω για τον πιλάκο μου. Βασίλης η Γάντζος. Λοιπόν, όταν είμαστε μαζί με τον Βασίλη και πηγαίναμε στο Πήλιο, περνάγαμε από ένα χωριό που το λένε Γαντζέα. Σάκη μου, θυμάσαι? Εγώ ήμουν ο νονός του, δεν θυμάμαι. Εσύ ήσουν ο νονός. Κάθε φορά που περνάγαμε, έλεγε το τέρας ο Μπουλάς. Βασίλη, περνάω από το χωριό σου. Αγαπημένο μου. Το χειρότερο ήταν ότι είχε και κάτω γαζέα και άνω γαζέα. Εσύ, μωρό μου, στο άνω Θεός. Θεός. Δεν λέω άλλα πράγματα για τον Βασίλη, γιατί είναι συγκαίρια ιστορία. Λέει ο Ζουγανέλης, δεν εξήγησες όμως γιατί τον λέγανε Γάντζο. Γιατί περνάγαμε από το χωριό που τον λέγανε Γάντζο. Εξήγησα μας εσύ, βρε Μακριμάλη. Ο Ζουγανέλης. Ο Βασίλης έχει ένα παρατσούκλι, Γάντζος. Γιατί? Τώρα θα λέμε τα δικά μας. Αφού είπες έκανες το υπέροχο τραγούδι. Βγαίνει από το προφίλ του. Και το προφίλ του Βασίλη δεν είναι μόνο η φυσιογνωμία αυτή που βλέπετε εδώ. Είναι το προφίλ του Βασίλη. Το σιδερένιο και το ηλεκτρικό προφίλ. Και του ταιριάζει το Γάντζος. Φαντάζεσαι το Βασίλη με. Έτσι, χωρίς μύτη, δεν γίνεται. Λοιπόν. Σαν να έχεις μαλλιά εσύ ένα πράγμα. Ας μην έκανε θεραπεία και θα σου λέγα. Ευτυχώς που τα βάλαμε και το Σταρόβα εκεί δίπλα. Ευτυχώς, Παναγία μου. Δεν κάθομαι εγώ με αυτό. Τι θεραπεία, Γιάννη? Εγώ δεν κάνω θεραπεία. Είπα ο Βασίλης σας μην έκανε θεραπεία και θα σου λέγα. Νόμιζα ότι κάνεις θεραπεία εσύ για να μην σου πέσει το μαλλιά. Εγώ έχω μαλλιά. Το δηλώνω, δεν γίνομαι πιστευτός. Αφήνεις σπίτι για να μην καλάσουν από την υγρασία. Ναι, μπορούσα να έχει και ο Βασίλης στη μύτη από μέσα. Λοιπόν, τώρα, περίμενε. Είπα για Ζουγανέλη. Δεν είπα. Τώρα γιατί είναι αυτοί οι τρεις εκεί μαζεμένοι στη σειρά. Γιατί από τα ωραιότερα πράγματα που θυμάμαι από τότε που κατέβηκα στην Αθήνα και πριν ακόμα γίνω φίλοι πολύ με τα παιδιά, που καλά με τον Βασίλη ήμασταν από πιο παλιά φίλοι, τους δύο τους άλλους τους μαντράχαλους, γνώρισα εξαιτίας του. Πολύ κολλητή ρε Βασάκη, πολύ κολλητή, αχώριστη φίλη. Λοιπόν, έσχυ έχεις κάνει, τα έσχυ. Δόξα σε ο Μεγαλοδήμος. Δόξα σε ο Μεγαλοδήμος. Λοιπόν, αυτή είναι η φοβερή παρέα από το Αχ Μαρία. Λοιπόν, όταν ο Μπιλάκος μου τραγούδιε στο Αχ Μαρία, πήγαινε εκεί πέρα και γνώρισε αυτούς εκεί τους απατεώνες, τους δύο. Οι οποίοι έμειναν από το ταλέντο, από την τρέλα, από το γέλιο το χοντρό. Πέρναγα υπέροχα. Μάλιστα, ένα διάστημα σας έκανα και φώτα, θυμόσαστε, βρωμόπεδα. Που είχα μπει μέσα στο καμαράκι και έκανα φώτα, γιατί εγώ τότε ένιωθα και φωτίστρια. Δεν θυμάσαι. Τα χρόνια τα παλιά. Τα χρόνια τα παλιά, ναι, ήμουν και φωτίστρια. Και τώρα το ίδιο νιώθεις. Ναι, μωρό μου. Τανιά, για πες για το φράχτη που είχε φτιάξει ο Βασίλης. Αυτό θα το πω μετά, γιατί μιλά 5 ώρες. Θα το πω μετά. Μετά θα το πω αυτό. Όχι φράχτη, σκαλοπάτια. Θα στα πω μετά. Για το φράχτη το δικό μου που έκαψε. Λοιπόν, ο Σάκης μου. Μπράβο, ναι. Ωραία, Αχ Μαρία. Σάκη, καλησπέρα. Είδε και από είδε το παιδί κάποια στιγμή. Τον ψήσαμε κι εμείς, αγόρασε ένα σπίτι στη Βυζίτσα. Τώρα το πούλησε.
Μια μέρα, ο Βασίλης είναι πυρομανής. Μια μέρα λοιπόν, είναι πυρομανής. Ψήναμε μια μέρα αρνί. Πάσχα. Και σε ένα τόνο, ας πούμε. Όχι, ξύλωσε το φράχτη του μπουλά και τον έκλεινε για να ψήσουμε το αρνί. Τι ήτανε το αρνί? Κοψοχρονιά, ένα μπουτάκι εδώ σοφά. Το έχω και φωτογραφία. Έκαψε όλο το φράχτη του σπιτιού, τον ξύλωσε. Καστανιές φράχτη. Γιατί του άρεσε η φωτιά και σου κάψε. Κάθε καλοκαίρι είναι καλή, το ξέρεις, για Φοβερό. εξοπλισμούς πίνας. Τι να κάνουμε αυτά που λένε, φοβερό. Αφού μωρό μου τέτοιος είσαι. Αύγουστο μήνα, όταν πρώτα πήγαμε στο σπίτι στο χωριό, Αύγουστος, 40 βαθμοί έξω. Και ήταν Πάσχα, αποκλείεται. Όχι, δεν ήταν Πάσχα, αλλά είχα Άλλη φορά. Σήμερα το 15 Αύγουστο. Είχα τζάκι. Και ο Βασίλης το άναψε. Και τώρα το ανάβει. Και τώρα, Ιούνιο. Και τώρα θα ανάβει. Ιούνιο το καίει, δόξα τω Θεώ. Το Μελινάκι μου. Η Μελίνα Ιασλανίδου. Γεια σου Μελινάκη. Γεια σου, Μελίνα. Με τη Μελίνα γνωριζόμαστε λίγο, αλλά είναι από τα πλάσματα που αγαπώ πάρα πολύ από τη νέα φουρνιά των τραγουδιστριών. Και είναι και Σαλονικιά, βόρεια δικιά μας. Όπως Σαλονικιός είναι και ο άλλος από εκεί πέρα. Αυτός ο Μεσίλιξ, ο οποίος ήταν... Αφού ξέρεις ότι πάντα θα είσαι ένα χρόνο μεγαλύτερη μου. Όντως, παιδιά, όντως είμαι ένα χρόνο μεγαλύτερη του, όντως. Τώρα θα ισχυριστείς και εσύ ότι έχεις μαλλιά σαν το Ζουβανέλια. Όχι. Αυτός δεν τα άφησε σπίτι. Αυτός ό,τι είχε το έφερε. Ήρθε με όλο το σύστημα. Λοιπόν, με τον Κωστάκη είμαστε από παιδιά μαζί. Παίζαμε στο θέατρο, τραγουδάγαμε, θα σας πούμε και τραγούδια. Φωνάρα και ναι. Και δεν θα πω το άλλο. Όχι, το φωνάρα μας έχει κι άλλο. Μας που έλεγα πέρα, Εντάξει, η φωνή. άμα είναι να... Πέρα εγώ η φωνή του Σε άρα πάλι και πάλι. Άμα είναι να κρυθούμε όλοι, άμα είναι να πεις. Ευτυχώς δεν το ξέρει καλά. Να σου πω, αυτούς πρέπει να τους βάλεις λίγο σε τάξη. Θα με κάνουν ρεζίλι. Και εγώ τόσο θέλω, να τόσο. Τόσο, τότε τι μιλάμε. Τόσο θέλω. Άμα θες τόσο, τι μιλάς. Άμα τότε αλλού. Ευτυχώς περνάω σε ένα σοβαρό άνθρωπο μετά από αυτούς εδώ. Λοιπόν, δίπλα στο Κωστάκι μου κάθεται ο Νικηφόρος μου. Να, η σειρά μου τώρα. Ο Νικηφόρος ο Νανέρης. Γεια σου Νικηφόρε. Ήρθε το μωρό μου από τις Μιλιές για πάρτι μου και πολύ τον ευχαριστώ. Στον Νικηφόρο χρωστάω αυτή την ευτυχία που λέγεται Πήλιο. Αυτός με έβαλε να πάρω το σπίτι. Και με έβριζε. Τον έβριζε, το σκυλόβριζα, γιατί έμεινα άφραγγη, το γνωστό. Λοιπόν, ο Νικηφοράκος μου, ο οποίος ήταν από τους πρώτους που πήγαν εκεί και έχει και ένα θαυμάσιο σπίτι. Και είναι και συντροφιά μου στο χωριό όταν είμαι εκεί. Και έχεις μείνει μόνιμα Νικηφόρα πάνω, μόνιμα, έτσι. Δεν μας καταδέξει και πολύ καλά κάνεις. Για πάντα. Καλά κάνει. Σώθηκα. Καλά κάνει. Σώθηκα. Κυριολεκτικά σώθηκα. Αλλά την Τάνια την ξέρω την πρώτη στιγμή που ήρθε στην Αθήνα. Νομίζω με τους... Τον είχα ερωτευτεί, παιδιά, όταν έπαιζε. Και αυτόν. Όταν έπαιζε Δευτής Καραμαζόφ. Τα φύλλα και τα δέντρα δηλαδή μιλάμε. Από 4 χρονών εγώ άρχισα να ερωτεύομαι. Σταμάτησα προσφάτως. Γιατί σταμάτησα. Από τους πρώτους ήμουνα. Πριν μια εβδομάδα. Μπράβο, Λενάκη, μπράβο, δώσε μας, δώσε μας. 7-8 χρονών, εκεί γύρω. Ναι, όχι, 4 χρονών είχα ερωτευτεί το φίλο του εδάφου. Άρα μάλιστα όλους αυτούς που είναι ερωτευμένοι. Σε ποια ηλικία ήμουνα εγώ? Εγώ ήμουνα 9 και εσύ 8 όταν σε ερωτεύτηκα. Δεν φαντάζεστε, τον ερωτεύτηκα και το Θωμαΐδη. Δηλαδή έλεος, όμως έλεος. Ό,τι έβρισκα το ρωτοβόμουνα. Και έτσι πέρασε η ζωή μου πολύ ωραία. Λοιπόν, τι είπες μωρό μου? Τι είπες πρόσφατα, Βασίλη? Δεν τα έχεις πει αυτά, για Θωμαΐδη. Παιδιά, δεν γίνονται αυτά στην τηλεόραση. Δεν γίνονται. Μωρό μου, δικιά μας είναι η εκπομπή του Σπύρου μου. Και τώρα ήρθα κι εγώ από δίπλα κολλητή. Δεν το συζητάω. Ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Δικιά σου εκπομπή, εγώ παρακολουθώ απλώς. Δικιά μας είναι. Όχι, δικιά μας είναι η εκπομπή. Πες δικιά μας για να μην φάω εγώ μετά την πλαπάτσα όλη. Δικιά μας είναι, δεν ξέρω αν θα έχουμε επόμενη μετά από αυτό. Ναι. Δηλαδή δεν φταίω εγώ, εσύ φταίς. Σπύρο, φαντάζεσαι να κάνει... Καλό χειμώνα. Σπύρο, φαντάζεσαι να κάνει εκπομπή στην τηλεόραση η Τάνια. Ναι, αυτό δεν κάνει. Φοβερό δεν είναι? Αυτό δεν κάνει. Δεν κατάλαβες. Άμα είμαι μαζί με τον Σπύρο, κάτι μπορεί να ψηθώ. Και φτάσαμε στον κύριο Παπαστεφάνου. Και φτάσαμε στον αγαπημένο μου τον Γιώργο. Σοβαρός κι αυτός. Λοιπόν. Τον ερωτεύτηκες τον Γιώργο? Το Γιώργο ήμουν ερωτευμένη από πάντα. Καταρχάς, όταν άκουσα για πρώτη φορά μια φορά θυμάμαι. Τον ερωτεύτηκα. Λέω αυτός ο άνθρωπος που γράφει. Έφηβη ήμουνα τότε. Γιατί κάποτε υπήρξα κι εγώ έφηβη παρόλα αυτά. Τότε με τη μάνα του Σαρόβα που ήσουν. Τότε με τη μάνα του Σαρόβα που μεγάλωσε μαζί μου. Λοιπόν, όταν άκουσα για πρώτη φορά μια φορά θυμάμαι μ' αγαπούσες, λάτρεψα και τον Γιώργο και την Αρλέτα. Αυτή τη μουσική άκουγα. Εγώ δεν ήμουνα της λαϊκής, δηλαδή δεν άκουγα λαϊκά τραγούδια. Άκουγα Rolling Stones και από ελληνικά άρχισα να ακούω.
άρχισα να ακούω νέο κύμα. Και μετά όταν τα έφερε έτσι η ζωή και έγινα τραγουδίστρια, με τον Γιώργο... Γιατί και το τραγούδι το ερωτεύτηκες και αυτό. Έτσι δεν είναι? Πόσο θα ήθελα να με είχε ερωτευτεί εκείνο. Τώρα η περίπτωση. Λέμε τώρα. Τώρα λέμε. Λοιπόν, με τον Γιώργο έκανα τις πιο βαθιές, τις πιο εξομολογητικές εκπομπές. Τις έκανα με τον Γιώργο. Γιατί ο Γιώργος σου επιτρέπει να γίνεσαι, να πηγαίνεις βαθιά μέσα. Βαθιά. Και να είσαι αληθινός. Και αυτό το χρωστάω. Με βάλετε μακριά πολύ από τον αγαπημένο μου. Ποιον? Το Μιχάλη το Δέλτα. Και αυτός ναι, το Μαΐδη. Πολύ αγαπημένο. Το Μαΐδη, αγαπημένος και αυτό. Τι να κάνω τόσα χρόνια. Ρε είσαι ο πρώτος, δεν κάνει τίποτα. Όχι ο πρώτος, συγγνώμη. Συγγνώμη. Από 4 σε 9, τα φύλλα και τα τέτρα. Και πριν τα 4 τι ήσουν, καταθλιπτική? Πριν τα 4. Διώχτε τα, διώχτε τα! Καπουλά, διώχτε τα, κλείστε τα μικρόφωνα, κλείστε τα. 4 χρόνια της πήρε να ερωτευτεί. Να πω για το Μιχάλη μου. Ναι, ανέραστη για πες. Παλιόπαιδα. Λοιπόν, όλα τα γράμματα είδες. το Μιχαλάκο μου το γνώρισα σε μια συναυλία που είχα κάνει. Με είχαν καλέσει τα παιδιά, ήταν στο Στερεονόβα ακόμα ο Μιχάλης μου. Και με φωνάξανε για να πω ένα τραγούδι του Σταύρου Ξαρχάκου. Το «Στα μάτια σβήνει τ' άστρο της αυγής», στο Βιταμίνα Τεκ, το δίσκο τους. Και μετά πήγα μαζί του σε 2 συναυλίες. Όπου αυτός με έκραζε συνέχεια. Γιατί με έλεγε, εμένα δεν μ' άρεσε η pop μουσική. Λοιπόν, και δεν ήθελα... Παλαμάκια δεν ήθελα παλαμάκια, που έβαζε αυτό στα, ξέρεις, στα σύνθια. Κλαπ. Δεν θέλω κλαπ. Δεν θέλω παλαμάκια, βρε, δεν θέλω παλαμάκια. Και πώς με εκδικήθηκε μετά ο Θεός, κάναμε μαζί μια αγάπη μικρή που έγινε και τεράστια επιτυχία και κάναμε και το δίσκο μας, το πιο αγαπημένο απ' όλα. Πώς το λέγανε το δίσκο μας που ξέχασα? Το χρώμα της μέρας. Όχι καλέ. Το χρώμα της μέρας. Λοιπόν, θα παρουσιάσω τα παιδιά μου. Λοιπόν, ο όμορφος εκεί. Πάει και αυτός. Παναγιώτης Τσεβάς. Τον έχεις καθαρίσει? Ένα όνομα, μια φίρμα, όχι. Ηθοποιός και μουσικός καταπληκτικός. Καλησπέρα Παναγιώτη. Και τραγουδάει και τέλεια. Πρόσχε αγόρι μου, πρόσχε. Τραγουδάει και τέλεια. Δίπλα, η επωνομαζόμενη Αλίκη. Ενίοτε. Ενίοτε, όχι, όταν παίρνει τηλέφωνο, έλα Χρυσό μου, η Αλίκη μου λέει. Μανώλης Καραντίνης. Δίπλα. Άλλον δεν έχουμε. Ο δεσμός του Καραντίνη. Που είναι ο Σούγκαρ ή Γιάννης Παπαζαχαριάκης. Ανδρικά ονόματα, έτσι, Αλίκη, Σούγκαρ, αυτό. Ναι, τα μωρά μου, ναι, τα μωρά μου. Αυτή είναι λοιπόν η συντροφιά. Καλά, Στέφανα, παιδιά. Να σου πω, κουράστηκα να μιλάω. Σήκω να τραγουδήσεις. Όχι εγώ να τραγουδήσει κανένας άλλος. Τόσους τραγουδιστές έχουμε. Βάλε ένα. Να κάνω κανένα τσιγάρο και να πιω το ποτό μου. Στα ρόβα, βάλε, στα ρόβα. Μιλάω τόση ώρα. Στα ρόβα, βάλε. Πες ένα τραγουδί. Δεν είμαι τραγουδιστής. Ποιος? Κατερίνα. Κατερίνα, πες ένα τραγουδί. Εγώ. Ποιος? Όχι, παιδιά. Γιατί είναι Κατερίνα? Όχι. Καθιστή όμως. Καθιστή όμως, να μην σε καθιστή. Γιατί δεν τραγουδάνε μόνο οι τραγουδιστές? Μετά, γιατί δεν γίνεται. Πείτε ένα τραγούδι. Ένα τραγούδι. Να πω εγώ ένα τραγούδι. Όχι εσύ, ένας άλλος. Ναι, Η Τάνια. Αφού είναι δικιά σου εκπομπή με ρωτάνε, είσαι και μεγαλύτερη, πες εσύ ένα τραγούδι. Βρε βρωμιάρη. Για καλό σε κάλεσα. Ο Καραντίνης. Σε όλους σας, εντάξει, σε όλους. Ποιος είσαι φίλε, δεν σε ξέρω φίλε. Πες μου το όνομά σου, άλλα λόγια δεν ρωτώ απόψε. Τσιγάρο φίλε, τη φωτιά σου δώσ' μου